Ο Μάρτης έχει καθιερωθεί σαν το μήνα της χρονιάς που μιλάμε την ελληνική γλώσσα. Η ελληνική γλώσσα είναι η ωραιότατη και μία από τις σπουδαιότερες γλώσσες του κόσμου. Είναι μια γλώσσα που έχει αρχαία κληρονομιά και ιστορική σημασία. Το γεγονός ότι γεννιόμαστε Έλληνες μας δίνεται μια καλή ευκαιρία να μάθουμε μια γλώσσα την οποία πολλοί θα ήθελαν να μπορέσουν να μιλήσουν. Η ελληνική γλώσσα πρέπει να μιλιέται από αυτούς που έχουν ελληνική κληρονομιά, γιατί μας δίνει την ευκαιρία να μιλάμε με τους συγγενείς μας, με τον παππού, τη γιαγιά, τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Μας δίνει την ευκαιρία να βελτιώσουμε την διανοητική μας ανάπτυξη και κυριότερο όμως μας δίνει την ευκαιρία να τη χρησιμοποιούμε στην επαγγελματική μας ζωή. Το Μάρτι λοιπόν μιλάμε ελληνικά και γιατί όχι να μάθουμε όλοι μας να μιλάμε ελληνικά.